Η Ελλάδα είναι Ευρώπη και θα μείνει Ευρώπη. Αυτό είναι το θέλημα του ελληνικού λαού. Την Κυριακή λέμε ναι στην Ευρώπη. Διότι όταν είχαμε δραχμή και είχαμε ελλείμματα, υποτιμούσαμε ηρωικά τη δραχμή, τρώγαμε τα λεφτά του ελληνικού λαού, εμείς οι πολιτικοί. Δεν μπορεί να λες ότι δεν μεγαλώνεις το όριο ηλικίας σήμερα. Καλά, μην κοιτάτε εμένα που είμαι 95 χρονών και ξεκολουθώ να δουλεύω. Αλλά γιατί θα φύγει ο άνθρωπος στα 50 ή στα 55 ή στα 60, όταν το προσδόκιμο της ηλικίας ανεβαίνει δραματικά, θα ανεβεί και η εργασία. Σήμερα το μεγάλο πρόβλημα της ανθρωπότητας είναι η τρίτη ηλικία. Οι άνθρωποι που δεν πεθαίνουν δυστυχώς νωρίς. Οι άνθρωποι δεν πεθαίνουν κιόλας. Ζουνε πολλά χρόνια μετά τη συνταξιοδότησή τους. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Mais vous savez, moi je suis pour la perte de souveraineté. J'ai toujours été pour la perte de souveraineté. Je suis un Européen, je dis... Τα φάγαμε όλοι μαζί. Καλημέρα σας. Γεια σου. Σας προβληματίζει η επιστολή Σιμίτη? Γεια σου, πρόεδρε. Συντρόφισσες και σύντροφοι, για το σοσιαλισμό αγωνιζόμαστε. Το όνομά σας και την ερώτησή σας. Απολύτως! Και στα γραφεία του Πασόκ μέσα. Απολύτως! Βασικός μου στόχος σε αυτή τη δύσκολη περίοδο. Να μην υπάρχει οικογένεια χωρίς τουλάχιστον έναν εργαζόμενο, να μην υπάρχει οικογένεια χωρίς εισόδημα. Αλλά αν δώσω λεφτά στους εργαζόμενους, θα κινηθεί η οικονομία. Θα κινηθεί η οικονομία. Θα πάνε να ψωνίσουν. Θα αυξηθεί η ζήτηση κλπ. Ποιος τα λέει αυτά? Ούτε πρωτοετής φοιτητής οικονομίας δεν τα λέει αυτά πράγματα. Εάν δώσω λεφτά σε έναν άνθρωπο παραπάνω, εδώ στο φίλο μου, τι θα το κάνει? Να σου πω ότι θα το κάνει. Βενζίνη, τροφές, 40% εισαγόμενο είδος. Τι θα κάνουμε δηλαδή αμέσως σε μια χώρα που αυτή τη στιγμή παράγει πολύ λιγότερα από όσα χρειάζεται? Θα αυξήσουμε τις εισαγωγές, θα αυξήσουμε το έλλειμμα, θα οδηγήσουμε σε ένα φαύλο κύκλο. Λες ό,τι λέει η κυβέρνηση. Δεν είναι κακοί, δεν είναι ανόητοι, δεν είναι αμόρφωτοι αυτοί που είναι φτωχοί. Απλώς κάνουν λάθος επιλογές σε κρίσιμες στιγμές. Γιατί αυτό το θέμα με την διαπραγμάτευση έχει αναγορευτεί ως το κυρίαρχο θέμα της χώρας. Έτσι. Πρέπει να ξέρετε ότι εγώ προσωπικά είμαι πολύ καλός στα παζάρια και στις διαπραγματεύσεις. Δηλαδή, είμαι καλός. Είναι από τα ατού μου, επειδή έχω υπάρξει και σε διάφορες άλλες δουλειές πριν τη δημοσιογραφία. Μπορώ λοιπόν να ψυχολογήσω τον άλλον και να κάνω μια καλή διαπραγμάτευση. Και να διαπραγματευτώ καλύτερα, ας πούμε, από μία πώληση μέχρι μία αγορά ή κάποιο εθνικό ζήτημα. Δηλαδή, είμαι καλός. Και να διαπραγματευτώ καλύτερα, ας πούμε, από μία πώληση μέχρι μία αγορά ή κάποιο εθνικό ζήτημα. Μπορούμε βεβαίως να κάνουμε και το άλλο. Να μαζευτούμε όλοι μαζί και να κάνουμε μια διαδήλωση να μπούμε μέσα στο Μαξίμου. Στο κεφάλι μου μαλάκα. Στο κεφάλι μου μαλάκα. Στο κεφάλι μου μαλάκα. Με ένα άγριο περήφανο χορό, σαν αετός πάνω απ' τις λύπες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά στον ουρανό
μη φοβηθώ, σιγά μην κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Έχω με ένα άγριο περήφανο χορό, σαν αετός πάνω απ' τις λύπες θα πετάξω. Σιγά. Είσαι κομμουνιστής? Όχι. Είσαι αριστερός? Όχι. Είσαι δεξιός? Όχι. Είσαι κέντρο? Όχι. Είσαι πακ? Όχι. Είσαι δα? Τι με ρωτήσατε? Είσαι αντιστασιακός? Σας ακούω, δεν σας βλέπω. Α, όχι. Είναι ο πατέρας σου? Όχι. Ήταν όμως ο παππούς σου? Όχι. Έχετε ώρα? Όχι. Έχετε την καλοσύνη? Όχι. Κρέπτη. Όχι. Κρέπτη. Είπα όχι. Έχετε σειρά? Όχι. Όχι. Ναι ρε.